ότι δεν ήταν μόνο το θέμα της ιδιοκτησίας, γιατί εκεί κρύβεται κάτι το οποίο, ας πούμε, αφανής ιδιοκτησία. Και τώρα τι θα κάνω, θα πάει στο παρκινγκ. Άρα αυτό το κόμμα το ξέρεις από εδώ. Ο Ηλίας, Ποιο κόμμα? ο Ηλίας θα έρθει στο γήπεδο. Ο Ηλίας έφυγε κιόλας, τι θα είναι? Προλαβαίνουμε. Τι να μην προλαβαίνω. Παρά 20 είναι. Και μισή θα είμαστε στο Ιβανόφιο. Ναι. Δύο ώρες πίσω. Και από πίσω και από μένα εδώ. Δεν βλέπω όμως να είναι πολλοί Έλληνες. Και γι' αυτό τέτοιο, ναι. Τι θα έλεγα, το κινητό μου, τα γυαλιά αυτά πιανό είναι. Εγώ το κινητό δεν μου πώς θα φέρει. Δήμος να φορέσει τα γυαλάκια. Πόσα μέσα έχει, μέσα. Όχι, είπες. Όχι, θα πάρτε μέσα. Να μην φέρω. Αυτά τα γυαλιά πόσο τα πήρες φορά, εδώ και τρεις. Τρία, πολύ ακριβά. Άκουσα με να σε πω, άλλη φορά δεν θα σε ξαναδώ να τα φοράζω βράδυ. Δεν θα φορούσω βραδιάτικα στο κυπέλα για να τα δείξεις. Θα είναι καραγκιουζιλίκια. Και για λίγο θα το φοράς τέτοια μέρα να είναι. Εντάξει. Τέλος. Δεν το ξαναλέω. Σε αυτά που τα χαϊδάνικα δεν μ' αρέσει. Ναι, βραδιάτικα που φορούσε τα γυαλιά. Ρε Δημήτρη, εντάξει. Εντάξει, εσείς κάναμε και κάτι, άντε. Εντάξει, δεν